Χαίρετε, είμαι η Αδαμαντία Μπαξιβάνη. Σας καλωσορίζω στο χώρο του σπιτιού μου. Προκειμένου να κρατήσουμε τις ελληνοχριστιανικές παραδόσεις και να τις μεταφέρουμε στις καινούργιες γενιές, φτιάξαμε αυτό το βίντεο. Θα δούμε λοιπόν βήμα-βήμα πώς φτιάχνεται το παραδοσιακό προζυμένιο πρόσφορο. Θα πούμε υλικά και δοσολογία για ένα ταψί νούμερο 20. Μία ξύλινη χειροποίητη σφραγίδα με βαθιά χάραξη. Ένα ταψί νούμερο 20 αλουμινένιο με 7 εκατοστά ύψος. Έχουμε 750 γραμμάρια αλεύρι σκληρό κίτρινο κοσκινισμένο. 70 γραμμάρια προζύμι. 380 γραμμάρια νερό χλιαρό. Ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι ψηλό. Χρειαζόμαστε ένα πινέλο φαρδί και μία πετσέτα για το σκέπασμα, βαμβακερή. Μία χαρτοπετσέτα πολυτελείας, μία οδοντογλυφίδα και κερί καθαρό μέλισσας. Μία σακούλα να χωράει το ταψί μας και μία μεμβράνη. Διπλό φύλλο αλουμινόχαρτο που μέσα έχει χαρτί κουζίνας. Ό,τι χρησιμοποιούμε για το πρόσφορο είναι αποκλειστικά και μόνο για το πρόσφορο. Είτε είναι το ταψί, το μπολ που ζυμώνουμε, είτε πετσέτες, το βάζο που αποθηκεύουμε το προζύμι μας, το ποτηράκι που βάζουμε το νεράκι μας. Όλα είναι μόνο και μόνο για τη χρήση του προσφόρου μας. Στο χώρο μας έχουμε αναμένο καντήλι και αφού θυμιατίσουμε και προσευχηθούμε, ξεκινάμε την ανάμειξη των υλικών. Τώρα θα σας πω και λίγα λόγια σχετικά με το προζύμι. Η Εκκλησία μας δίνει τη δυνατότητα 3 φορές το χρόνο να ανανεώνουμε το προζύμι μας. Μπορούμε να αναπιάνουμε προζύμι είτε Σταυροπροσκυνήσεως, είτε Μεγάλη Παρασκευή το βράδυ, αλλά το βασικό και υποτίθεται το πιο ευλογημένο είναι 14 Σεπτεμβρίου, την ύψωση του Τιμίου Σταυρού με κλαδάκι βασιλικό που μας προσφέρει ο ιερέας μας. Τώρα, πώς διατηρείται το προζύμι και πώς φτιάχνουμε το προζύμι. Έχουμε προζύμι στερεό σε ένα βάζο. Τι εννοώ στερεό προζύμι. Έχουμε το προζύμι αυτό που κρατάμε την μπαλίτσα, όπως κάνανε οι γιαγιάδες μας πιο παλιά, που αναπιάνανε το προζύμι από το βράδυ. Εμείς, όταν θέλουμε να ζυμώνουμε πιο τακτικά, θα έχουμε έτοιμο προζύμι, σαν αυτό που χρησιμοποιώ εγώ. Και πώς γίνεται αυτό το έτοιμο προζύμι που με ρωτάτε. Πήρα μία κουταλιά, ρίχνω μέσα λίγο νεράκι. Αυτό κανονικά θα έπρεπε να το αφήσω να φουσκώσει. Επειδή τώρα δεν έχουμε πολύ χρόνο και θέλω να σας το δείξω, το κάνω μέσα στο νεράκι, σαν να το λιώσω. Λιώνουμε το προζύμι, βέβαια θα το αφήναμε να φουσκώσει. Εγώ τώρα σας το διαλύω, να το πούμε έτσι. Και σας δείχνω τι θα πρέπει να κάνουμε για να έχουμε υγρό προζύμι και ανα πάσα στιγμή να είναι έτοιμο αναπιασμένο. Ρίχνω αλεύρι. Ρίχνω 3-4 κουταλίτσες. Αφήνω και ανακατεύω. Κάνω ένα χυλό. Και πρέπει το αλεύρι να διαλυθεί καλά, να μην έχει μέσα σβόλους. Δηλαδή, το αλεύρι να μην έχει γρομπαλάκια μέσα καθόλου, μα καθόλου. Να κάνουμε μία ωραία σαν κρέμα, έναν ωραίο χυλό. Όπως βλέπετε, έτσι. Έτσι πρέπει να είναι το προζύμι μας. Ούτε πολύ αραιό, ούτε πολύ σφιχτό. Αυτό είναι το υγρό προζύμι. Καθαρίζουμε τα τυχώματα γύρω-γύρω. Δεν πρέπει το σκεύος μας να είναι καθόλου, μα καθόλου, να μην έχει ούτε καν ίχνη από τη ζύμη αυτή. Το αφήνουμε, το σκεπάζουμε να φουσκώσει λίγο και το βράδυ ή αύριο, αν θέλουμε να αυξήσουμε την ποσότητα, ξανακάνουμε το ίδιο πράγμα. Το προζυμάκι μας είναι έτοιμο. Είναι ένας παχύρευτος κιλός, σκεπάζω και αφήνω εκτός ψυγείου τουλάχιστον για 4-5 ώρες. Έτοιμο.
Θα δούμε λοιπόν βήμα-βήμα πώς φτιάχνεται το παραδοσιακό προζυμένιο πρόσφορο. Σταυρώνουμε το αλεύρι μας. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, αμήν. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, αμήν. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, αμήν. Έχουμε κάνει το αλεύρι σε σχήμα σταυρού. Ρίχνουμε το αλάτι. Είναι ένα κουταλάκι του γλυκού. Εκεί. Ρίχνουμε το προζύμι μας. Το προζύμι μας έχουμε πει είναι 70 γραμμάρια και είναι μία κουταλιά, δηλαδή είναι περίπου μία μισή κουταλιά της σούπας. Αυτό. Τώρα, ρίχνουμε λίγο νεράκι μέσα. Και παίρνουμε την υπόλοιπη ποσότητα που έχει μείνει. Και άλλο λίγο νεράκι. Ωραία. Ρίξαμε το αλάτι και το προζύμι μας. Τώρα, πλένουμε λίγο το κουτάλι μας. Ξεκινάμε. Ξεκινάμε από το μέσον. Με το δεξί χέρι ανακατεύουμε, αναμειγνύουμε το αλεύρι και με το αριστερό ρίχνουμε το νεράκι μας. Το νεράκι αυτό είναι χλιαρό και είναι 380 γραμμάρια. Μπορεί κάποιες φορές κάποιο αλεύρι να μην την πάρει όλη την ποσότητα. Υπάρχει όμως περίπτωση και να χρειαστεί ακόμη. Αυτό θα το δούμε. Ποτέ δεν ρίχνουμε το νερό εξ αρχής όλο μαζί. Άσχετα αν λέμε ναι είναι τόσα γραμμάρια. Μπορεί το αλεύρι μας να μην το χρειαστεί όλο. Άρχισα να ζυμώνω. Έχω σταματήσει λίγο το νερό, αλλά βλέπω ότι θα χρειαστεί κι άλλο. Οπότε, στην άκρη που δεν έχει πάρει όλο το αλεύρι, ρίχνω το νεράκι. Βλέπετε, η ζύμη μας στην αρχή είναι κομματιαστή. Μην απορείτε που βλέπετε το αλεύρι έτσι. Θα το πάρει όλο. Την ώρα του ζυμώματος λέμε την ευχή του προσφόρου και συνεχίζουμε. Μετά από 1/4 η ζύμη μας είναι η ώρα της να τη βάλουμε για ξεκούραση. Όπως βλέπετε πήρε όλο το νερό, τα 380 γραμμάρια, ζυμώθηκε 1/4. Θα την καλύψω ή θα τη βάλω μέσα σε σακουλίτσα πολυπάν και θα την αφήσω τουλάχιστον για 1/4 να ξεκουραστεί. Βέβαια τώρα το καλοκαίρι μπορεί να είναι έτοιμη και σε 10 λεπτά. Και θα συνεχίσουμε το ζύμωμα. Έτοιμη. Αφήνω για ξεκούραση. Κατά την ώρα της ορίμανσης καιρώνουμε το ταψάκι μας αφού το έχουμε ζεστάνει ελαφρώς. Και στη συνέχεια σκουπίζουμε με χαρτί κουζίνας για τυχόν υπολείμματα. Να μην πάρει μυρωδιά το πρόσφορό μας. Το ταψάκι μας είναι έτοιμο. Πέρασε η ανάλογη ώρα, η ζύμη μας λογικά μετά από 10 λεπτά ξεκούρασης, επειδή είναι καλοκαίρι, δεν την αφήνω και παραπάνω, λογικά πρέπει να είναι έτοιμη. Λοιπόν, δέστε πώς έχει αφρατέψει, πόσο μαλακιά είναι, θα δουλευτεί πολύ πιο εύκολα τώρα, επάνω στον πάγκο μας. Αν χρειαστεί, θα ρίξουμε λίγο αλευράκι, όχι αυτό που ζυμώσαμε μέσα, αλεύρι για όλες τις χρήσεις, αλεύρι μαλακό. Με αυτό διαμορφώνουμε και ομορφαίνουμε το πρόσφορό μας. Προς το παρόν δεν μας χρειάζεται, απλά σας το λέω. Αρχίζω. Κοιτάξτε. Κοιτάξτε πώς πηγαίνει η ζύμη. Ανοίγουμε κατά αυτόν τον τρόπο για να φύγει ο αέρας και να μην κάνει φουσκάλες. Ωστόσο να σας πω ότι το πρόσφορο με ρωτάτε πάρα πολλές φίλες και έχετε περιέργεια και ρωτάτε τη συνταγή για το πρόσφορο. Συγχωρέστε με, αλλά το πρόσφορο δεν έχει συνταγή. Το πρόσφορο αποτελείται από πολύ απλά υλικά. Προζύμι, αλεύρι, αλάτι και νερό. Απλά το πρόσφορο θέλει αγάπη, θέλει προσπάθεια, θέλει προσευχή και ευλάβεια.
Δεν θα το ξεχάσω και όταν το θυμάμαι συγκινούμε πάντα. Όταν ήμουν μικρό παιδάκι, 4-5 χρονών, η μαμά μου έκανε το πρόσφορο, θυμάμαι. Το καντήλι, την εικόνα, το θυμίαμα. Αυτό όμως που δεν μας επέτρεπε, ήμασταν 4 παιδιά στην οικογένεια, μας έβαζε για ύπνο. Ήθελε μόνη της, αφοσιωμένη, να κάνει αυτή τη διαδικασία. Εμένα αυτό μου έκανε περιέργεια. Σηκωνόμουν από το κρεβάτι, άνοιγα λίγο την πόρτα και την κρυφοκοίταζα. Πιστέψτε με, δεν θα το ξεχάσω. Στην πορεία, πριν 8 χρόνια, όταν έφυγε από τη ζωή ο μπαμπάς μου, τότε, για να προσφέρω κάτι εις μνήμη των γονιών μου και για όλες τις ψυχές, τις αγαπημένες και μη, αποφάσισα με την ευχή του πνευματικού μου να ξεκινήσω να κάνω πρόσφορα. Στην αρχή, όταν ξεκίνησα το πρώτο πρόσφορο, κουράστηκα πολύ. Μετά από λίγες μέρες έκανα 2 πρόσφορα. Κούραση πάλι. Πιστέψτε με, τώρα είναι καθιερωμένο 4 πρόσφορα κάθε φορά και δεν κουράζομαι καθόλου. Δεν ξέρω πώς δουλεύουν τα χέρια, πώς δουλεύει η ψυχή μου γενικά. Δεν μπορώ να το καταλάβω. Είναι καθιερωμένα, τα πρόσφορα της Παρασκευής θα δοθούν σε διάφορες εκκλησίες και εκτός αυτού σας το λέω ότι ζητάνε πρόσφορα και στη Βόρεια Ελλάδα. Δεν υπάρχουν πρόσφορα, δεν ζυμώνουν. Μου στέλνουν μηνύματα οι ιερείς και μου λένε «Κυρία Δαμαντία, δεν έχουμε πρόσφορο να προσκομίσουμε». Έτσι και αυτό με συγκινεί και άρχισα να μαθαίνω πρόσφορο και να μεταφέρω τις γνώσεις μου και σε άλλες, μα και σε άλλες. Να γίνουμε πολλές, να μάθουμε το κάθε σπιτικό να κάνει το δικό του πρόσφορο. Αν όχι όλοι, όσοι μπορούμε. Είμαστε λίγο πριν να μπει στο ταψί μας. Η ζύμη μας έχει αφρατέψει και είναι λίγο πριν τη βάλουμε στο ταψί μας. Και έρχεται η ώρα που θα χρησιμοποιήσω τη μεμβράνη. Αυτό το εργαλείο που το έχουμε όλοι στο σπίτι μας, για μένα κάνει χρυσή δουλειά. Το χρησιμοποιώ σαν πλάστη, λιένει την επιφάνεια, κάνει τη ζύμη σαν βελούδο. Και όλοι με ρωτάτε πώς γίνεται η ζύμη. Να τη ζύμη. Να τη και από κάτω. Χωρίς ραφές, χωρίς τίποτα. Κλείνω. Ξαναπαίρνουμε. Ξανανοίγουμε. Ανοίγουμε. Και θα το κάνουμε σαν ρολό. Έτσι φεύγει ο αέρας. Και δεν θα έχει φουσκάλες. Και από την κάτω πλευρά. Αυτά είναι μικρά μυστικά που έχουν όμως όμορφο αποτέλεσμα. Δέστε. Πώς ανοίγει η ζύμη, πόσο σκληρή ήτανε, πόσο αφράτεψε, πόσο βελούδινη είναι και πώς δουλεύετε. Να το. Αυτό. Δεν έχει καμία φουσκάλα. Κλείνουμε. Αυτό. Είναι σαν να ράβουμε τώρα. Είναι σαν να ράβουμε τη ζύμη. Έτσι. Κάνουμε κόνο ή μανιτάρι, όπως θέλετε. Ανάμεσα στις παλάμες. Και προσπαθούμε να κλείσουμε τελείως. Θα σας δείξω τον τρόπο πώς καταλαβαίνουμε ότι είναι σχεδόν έτοιμη η ζύμη μας. Αφού την έχουμε δουλέψει λίγο, την έχουμε ομορφύνει λίγο, κάνουμε αυτό. Πατάμε. Σιγά σιγά αρχίζει και επανέρχεται. Και κλείνει αυτή η λακκουβίτσα που κάναμε. Νάτι. Σιγά σιγά. Ξαναδουλεύουμε. Ζύμη, αφράτη και εύπλαστη. Ξανακλίνω. Κάνω μπαλίτσα πάλι. Και εγώ βέβαια ξέρω, αλλά θέλω να δείτε εσείς. Συνήθως δεν βάζουμε μαχαίρι στη ζύμη του προσφόρου, αλλά τώρα θέλω να δείτε. Χωρίζω στη μέση. Δέστε ζύμη. Μαλακιά, αφράτη, καλοζυμωμένη.
Και τώρα κάνουμε την ετοιμασία για να την βάλουμε στο ταψάκι μας. Τα χέρια μας δουλεύουν γρήγορα, για να μην αφυδατωθεί η ζύμη μας, να μην την ταλαιπωρούμε. Είμαστε ένα βήμα πριν το ταψί. Αυτό που θέλω να δείτε και είναι βασικό, πώς δεν ανοίγει το πρόσφορο. Να μην μείνει, το επαναλαμβάνω και το λέω, να μην μείνει αέρας μέσα. Και πώς δεν μένει αέρας μέσα όταν δεν έχει ραφές από κάτω, δηλαδή είναι λία. Όπως είναι η επιφάνεια που θα μπει η σφραγίδα, θα είναι και το από κάτω. Κάνουμε σαν μανιτάρι. Αυτό είναι. Τώρα θα χρειαστούμε λίγο αλευράκι. Και από πάνω. Ελάχιστο. Δεν σας είπα ότι η ζύμη μας είναι 1100 γραμμάρια. Για το ταψάκι μας, 1100 γραμμάρια ζύμη. Είναι μετρημένη. Η δοσολογία που σας έχω πει βγάζει ακριβώς 1100 γραμμάρια, όσο χρειάζεται. Και τώρα το μεγάλο μας μυστικό. Αλευρώνουμε. Βάζουμε τη ζύμη ανάμεσα στις παλάμες μας και κάνουμε αυτό. Τέλειο. Αν κάνετε αυτό, θα δείτε ότι δεν υπάρχει περίπτωση, αν βέβαια αφήσετε να γίνει σωστή ορίμανση, να ανοίξει το πρόσφορο. Σας το λέω υπεύθυνα. Αυτή την τεχνική από τότε που έχω αρχίσει και την έχω εφαρμόσει, δεν έχει ανοίξει κανένα πρόσφορο. Ναι. Είναι έτοιμο. Το έχουμε ανοίξει στη διάμετρο του ταψιού μας. Εκεί. Να τοποθετήσουμε στο ταψάκι μας. Έτοιμο. Κουνάω να στρογγυλέψει η ζύμη μας. Έτσι. Σαν να κοσκινίζουμε. Τέλεια. Αφήνω το ταψάκι στον πάγκο μου. Τώρα, με μία χαρτοπετσέτα, αυτή που σας είπα, χαρτοπετσέτα πολυτελείας, που είναι εντελώς λία, σκουπίζω τη ζύμη για τυχόν υπολείμματα από το αλεύρι που έχει μείνει. Τυχόν που έχει μείνει, αν και χρησιμοποιήσαμε πάρα πολύ λίγο, με αυτή την κίνηση δεν θα μείνει τίποτα. Και η ζύμη μας θα είναι πεντακάθαρη. Ήρθε η ώρα, φτάνουμε στο τέλος, να πάρουμε τη σφραγίδα μας. Σταυρώνουμε πάλι όπως ξεκινήσαμε. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Εις το όνομα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Βοήθειά μας. Πατάμε και προσπαθούμε να είναι ακριβώς στο μέσον, εν ολίγης κεντράρουμε τη σφραγίδα μας και πατάμε στην αρχή σταυροειδώς. Ωστόσο, να ξέρετε ότι η διαδικασία που πατάμε τη σφραγίδα κρατάει όσο λέμε την προσευχή Βασιλεύ Ουράνιο. Και να δείτε ότι δεν χρησιμοποίησα καθόλου αλεύρι στη σφραγίδα μας.
Αυτό σημαίνει ότι έχουμε σωστή ζύμη και γι' αυτό βγαίνει και καθαρό το πρόσφορο. Και τώρα, με πολύ προσοχή, αφαιρούμε τη σφραγίδα μας. Δόξα σοι ο Θεός. Τέλεια. Όπως βλέπετε, έχω μεγάλη αγάπη για τις σφραγίδες και έχω και πολλά μεγέθη. Για ταψάκι 16. Εδώ είναι με το λογότυπο «Λάβετε, φάγετε». Εδώ είναι «Χαίρε και χαριτωμένη Μαρία». Εδώ είναι πάλι το «Λάβετε, φάγετε». Είναι όλες χειροποίητες με βαθύ σκάλισμα και έχω και αυτό το ωραίο αποτέλεσμα. Με βαθύ σκάλισμα, με ωραίο τύπομα και καθάρια η σφραγίδα. Και τώρα ήρθε η ώρα για να κάνουμε τις τρυπούλες. Συνολικά οι τρυπούλες είναι 12. Ξεκινάμε γύρω από τον αμνό στο σημείο της βεντάλιας. Υπεραγία Θεοτόκε, σώσον ημάς. Τώρα κάνουμε 2. Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησόν με. Το πρόσφορό μας είναι ήδη έτοιμο. Και τώρα θα σας δείξω τον τρόπο πώς θα γίνει η ορίμανση, πώς θα το καλύψουμε και πώς θα το σκεπάσουμε για να μην αφυδατωθεί η ζύμη μας. Αφού τελειώσαμε με τη βοήθεια του Θεού, όταν κάνουμε πρόσφορο, η μέρα του προσφόρου είναι αφιερωμένη στο πρόσφορο και μόνο. Ευλάβεια, προσευχή, το είπαμε, το ξαναλέμε και μέσα μας έχουμε την ελπίδα ότι θα έχουμε ωραίο αποτέλεσμα. Δεν αγχωνόμαστε. Κάναμε την προσπάθειά μας και με υπομονή περιμένουμε. Και επί το πλήστον τι έχω παρατηρήσει. Αν κάποιες φορές για κάποιο λόγο βέβαια επιβάλλεται να λείψω ή οτιδήποτε, δεν έχω πάντα επιτυχία. Συμπέρασμα. Το πρόσφορο μας θέλει αφιερωμένες. Θέλει το χρόνο του μαζί του και μαζί μας. Αυτό τώρα που σας δείχνω είναι για την καθημερινή ορίμανση που κάνω εγώ στα πρόσφορα. Σήμερα όμως, επειδή θα κάνουμε το βίντεο και θέλω να σας δείξω και τον τρόπο πώς ανεβαίνει το πρόσφορο, θα το τυλίξουμε με μεμβράνη τροφίμων για να δούμε πώς θα ανεβαίνει το πρόσφορο, την ορίμανση του προσφόρου. Εδώ βλέπουμε σε γρήγορη ταχύτητα όλη τη διαδικασία του φουσκώματος. Μπορούμε να διαβάζουμε τους χαιρετισμούς της Παναγίας μας ή να ακούμε ύμνους προς την Παναγία μας. Βοήθειά μας! Τα πρόσφορά μας φιλοξενήθηκαν στον πάγκο της κουζίνας μας 4,5 ώρες. Η ορίμανση είναι έτοιμη και τώρα είναι ώρα, έχω προθερμάνει το φούρνο στους 200 βαθμούς. Ανοίγω και βάζω για ψήσιμο. Σταυρώνω και στη μισή ώρα θα σκεπάσω. Σε αυτό το πλάνο βλέπουμε σε γρήγορη κίνηση τα πρώτα 30 λεπτά ψησίματος μέχρι να σκεπάσουμε τα πρόσφορά μας. Πέρασε η μισή ώρα, τα πρόσφορά μας πήρανε χρώμα, σκεπάζω με το διπλό αλουμινόχαρτο και στη μέση το χαρτί κουζίνας. Σκεπάζω καλά και μειώνω στους 180. Θέλει τουλάχιστον μία ώρα, μη σας πω ακόμα και 1/4, θα δούμε. Ενδιάμεσα θα το ανοίξουμε. Και τώρα κλείνουμε. Τα πρόσφορά μας είναι έτοιμα και θα κάνουμε το ατμογιάλισμα. Το πρόσφορο είναι έτοιμο και θα κάνουμε το ατμογιάλισμα. Αυτό δεν είναι υποχρεωτικό, αλλά μιας και με ρωτάτε πώς το κάνω, σας δείχνω. Βουτάω πινέλο, τεινάζω με γρήγορες κινήσεις και περιμετρικά
Και βλέπετε ότι δεν έχει ανοίξει καθόλου. Αν ακολουθήσετε τα βήματα που σας έδειξα και προσπαθήσετε, πιστεύω θα βελτιώσετε την προσπάθειά σας, όπως και εγώ μέρα με τη μέρα και κάθε φορά βελτιώνομαι. Αυτό. Λέμε την προσευχούλα μας, το Πάτερ ημών, αφήνουμε για δευτερόλεπτα. Και τώρα είναι έτοιμο. Τοποθετώ επάνω σε σχάρα, το αφήνω να κρυώσει, μετά θα το καλύψω πρώτα με χαρτί κουζίνας, σελοφάν και αλουμινόχαρτο, εάν θέλω να το διατηρήσω τουλάχιστον για 2 μέρες πριν το πάω στην εκκλησία. Και κάπως έτσι τελείωσε η διαδικασία της Παρασκευής του παραδοσιακού προσμένιου προσφόρου. Αν ακολουθήσετε τα βήματά μου, τις οδηγίες μου, με ό,τι απλό τρόπο σας τα είπα, πιστεύω να έγινα κατανοητή και εσείς να βελτιώσετε την προσπάθειά σας και το αποτέλεσμά σας. Υπόψη, ήθελα να σας πω αυτό, επειδή το έχω συζητήσει και με ιερείς, συγχωρέστε με που θα το πω, τις πετσέτες γενικά και τα σκεύη μας δεν βάζουμε απορριπαντικά ποτέ, τα πλένουμε με καθαρό σαπούνι. Και δεύτερον και τελευταίο, το πρόσφορό μας καλό είναι να το προσφέρουμε από βραδύ στον Εσπερινό για να είναι εκεί για την τέλεση της Θείας Λειτουργίας από νωρίς το πρωί. Σας ευχαριστώ πολύ, καλή προσπάθεια, ευλογημένη, με υγεία, αγάπη και ευλάβεια. Σας ευχαριστώ.